Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι η ελληνική σημαία κυματίζει στο σπίτι μου 365 ημέρες το χρόνο. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι όταν αυτοί που καίνε την ελληνική σημαία με αποκαλούν φασίστα γελάω μαζί τους. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι οι παππούδες μου πολέμησαν τους Ιταλούς και τους Αλβανούς στη Βόρειο Ήπειρο και τους Γερμανούς στο Ρούπελ. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται πως εμείς τιμούμε τον Βλαχάκο, τον Καραθανάση και τον Γελοψό, ενώ οι άλλοι προσκυνούν στη μαυσολείο του Κεμάλ Ατατούρκ κάθε φορά που επισκέπτονται την Τουρκία. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται πως η τιμή προς τους ήρωες του έθνους δεν είναι πολιτική υποχρέωση, αλλά ανάγκη για ευγνωμοσύνη για όσα προσέφεραν. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται πως είναι τιμή μου να με θεωρεί εχθρό του και να μας πολεμάει ανηλαιώς. Ένα καθεστώς το οποίο εσχάτως κατηγορήθηκε για κατάλυση του κράτους δικαίου, για διώξεις πολιτικών αντιπάλων, παρεμβάσεις στη δικαιοσύνη και χειραγώγηση της δημοσιογραφίας. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι εμάς κατηγορούν όλοι για όλα τα δεινά, αλλά η ψήφος σου είναι αυτή που σκότωσε τα παιδιά σου στη Μάνδρα, στο Μάτι, στα Τέμπη και σε δεκάδες άλλες περιπτώσεις. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται όταν δεν έχουν επιχειρήματα για να αντιπαρατεθούν μαζί μου με αποκαλούν φασίστα και ναζί. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι τα χρήματα από την κομματική επιχορήγηση δεν τα κάναμε βίλες και αυτοκίνητα, αλλά τρόφιμα και τα επιστρέψαμε πίσω στους Έλληνες. Γι' αυτό άλλωστε μας την έκοψαν παράνομα και αντισυνταγματικά. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται πως κανένας δεν καταφέρει να σταματήσει τον αγώνα μας για πατρίδα, πίστη, ελευθερία. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι παρά τις διώξεις, τις φυλακίσεις και κυρίως τις δολοφονίες δεν κάνουμε ούτε ένα βήμα πίσω. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι εμπιστεύομαι μόνο τον Νίκο τον Μιχαλολιάκο. Είμαι Χρυσαυγίτης. Εννοείται ότι αυτό το βίντεο θα πέσει εντελώς δημοκρατικά με συνοπτικές διαδικασίες.